Παράδοξα γεγονότα της αρχαίας Ελλάδα, που δεν αποδέχτηκε ποτέ η ιστορία. Πανάρχαιοι θρύλοι, που διασώθηκαν για χιλιάδες χρόνια στόμα με στόμα. Κρυμμένοι στα βάθη των αιώνων και γεγονότων, που η ιστορία αρνήθηκε να καταγράψει ως ιστορικά. Μπορεί η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα να κοφεύει, αλλά δεν αργεί ο καιρός που οι ιστορικοί θα αναγκαστούν να δεχθούν την αρχαία υπερτεχνολογία του απότατου παρελθόντος. Πρώτο παράδοξο. Ο Άβαρης, επάνω σε χρυσό μαγικό βέλος, ταξίδευε από τόπο σε τόπο, θαυματοποιός, μάγος και γιατρός της αρχαιότητος, ιός του Στέφθου, ή το ιερέας του Απόλλωνος, ο οποίος τον είχε καταστήσει ικανό να κάνει θαύματα και να ταξιδεύει από τόπο σε τόπο, διασχίζοντας τον αέρα επάνω σε ένα χρυσό μαγικό βέλος, όπως μας αναφέρει ο Ηρόδοτος. Ο Άβαρης Ανιππέας έκανε ταξίδια στους αιθέρες. Μετά, από εντολή του Απόλλωνος, έκανε το γύρο της γης, χωρίς να λάβει καμία τροφή σε όλο το διάστημα της περιφοράς του, δηλαδή του γύρου της γης. Όταν ήρθε στην Ελλάδα, θεράπευσε ασθενείς, δίδαξε την ιατρική επιστήμη, καθάρισε συνειδήσεις, έσωσε ψυχές, κατέπληξε τον κόσμο με τα υπερφυσικά έργα του και τις προφητείες του. Σε αυτόν αναφέρεται ο Πλάτωνας στο έργο του Χαρμίδης. Ο Μένδης της Αιγύπτου στο έργο του Φυσικά. Ο Ηρακλήδης, ο Ποντικός, από την Ηράκλεια του Πόντου και πολλοί άλλοι. Ο Ηρόδοτος στο 4ο βιβλίο του γράφει πολλές λεπτομέρειες για τη ζωή του Άβαρη. Στην αρχαιότητα κυκλοφορούσαν πολλά αποκρυφιστικά βιβλία, τα οποία αποδίδονται στον Άβαρη, όπως σκηνθικά, μυθεύματα και μία θεογονία σε πεζό λόγο. Δεύτερο παράδοξο. Η χρυσή και ασημένη αθάνατη πανίσχυρη μηχανική σκύλη του βασιλέα Αλκινόου. Οι θεοί ήταν ιδιαίτερα ευχαριστημένοι με τον βασιλιά Αλκίνο και μέσω της τέχνης του ηφαίστου του χάρισαν χρυσούς και ασημένιους, αθάνατους και πανίσχυρους μηχανικούς σκύλους για την προστασία του παλατιού του. Τρίτο παράδοξο. Οι χρηστές θεραπαίνιδες του ηφαίστου εις τον Όλυμπο για τους θεούς και τον ίδιο. Ο ύφαιστος, αν και τυπικά, ήταν παντρεμένος με την Αφροδίτη, αισθάνεται πολύ μοναξιά και αναγκάστηκε να φτιάξει μερικές χρυσές γυναίκες, θεραπαίνιδες, να τον βοηθήσουν στο εργαστήριο, να τον στηρίζουν για να περπατάει καλύτερα, αλλά και για να έχει κάποιον να μιλάει. Επίσης, είχε κατασκευάσει για τους θεούς κοπέλες σαν τα κρύα τα νερά, όμως ήταν από χρυσό και είχαν ένα πλεονέκτημα. Δεν μιλούσαν, αλλά ό,τι ήθελαν οι θεοί έκαμαν. Φέρε μου νέκταρ, έφερνε νέκταρ. Φέρε μου αμβροσία, έφερνε αμβροσία. Ό,τι τους ζητούσαν έκαναν. Δηλαδή, οι υπερέτριες του Ολύμπου, όπου δεν ήσαν άνθρωποι, χρυσές, δηλαδή άψυχα όντα, μήμπως ρομπότ, πράγμα που κατά τον Ισαάκ Ασίμοφ αποτελεί την πρώτη αναφορά σε ρομπότ. Άθρα και σκέψεις, Γεώργιος Εχέδωρος. Επίσης ο ύφαιστος είχε κατασκευάσει για τους θεούς κάτι σαν μικρά τραπεζάκια, που καθένα είχε αυτό που ήθελε ο κάθε θεός και τα οποία εκκινούνταν μόνα τους και τα ονόμαζαν αυτόματον. Τέταρτο παράδοξο. Οι βοηθοί του ηφαίστου είχαν κατασκευάσει αυτόματα και για τον εαυτό τους άνδρες από χρυσό ή μπρούτζο, άνδρες οι οποίοι ήσαν επιστήμονες, τεχνίτες και οι οποίοι βοηθούσαν τον ύφαιστο σε ό,τι τεχνούργημα ήθελε να κατασκευάσει. Πέμπτο παράδοξο. Ο Τάλος,
κατασκευή του Ηφαίστου. Ο τάλος ήταν κατασκεύασμα του Ηφαίστου, ο οποίος ήταν ένα πανύψηλος πολεμιστής χάλκινο, δώρο στο βασιλιά της Κρήτης Μίνωα. Ο τάλος έκανε το γύρο της Κρήτης 3 φορές το 24ωρο. Όποιον έβλεπε να πλησιάζει και ήταν επικίνδυνος, του έριχνε βράχια και βούλιαζε το καράβι. Λέγεται ο Ηφαιστός, θέλοντας να τιμήσει το τάλο για τον άδικο χαμό, είχε σπρωχθεί από τον Δέδαλο κατά λάθος από την Ακρόπολη. Ο Δέδαλος. Ο τάλος φαίνεται πως ήταν ένας από τους καλύτερους αρχιτέκτονες της εποχής, διότι σε αυτόν αποδίδεται το κτίσιμο των ναών της Αθηνάς και του Ποσειδώνος. Ο ναός της Αθηνάς χτίστηκε στον βράχο της Ακροπόλεως, όπου σε αυτόν μάλλον είχε τοποθετηθεί για πρώτη φορά τον ξύλινο άγαλμα της προστάτηδας της θεάς της πόλεως. Ήταν ένας πάρα πολύ όμορφος ναός και λέγεται πως αυτή η μεγάλη επιτυχία είναι που του παρακίνησε τη ζηλοφθονία του Δέδαλου προς τον τάλο και τον γκρέμισε κατά λάθος από την Ακρόπολη, με αποτέλεσμα τον θάνατο του μεγάλου αρχιτέκτονα. Η ιστορία αναφέρει πως ο Άριος Πάγος, που ανέλαβε την υπόθεση της εκδικάσεως του θανάτου του τάλου, καταδίκασε τον Δέδαλο, αφού και σαφώς δεν δέχτηκε τη δικαιολογία της κατά λάθου ρήψεως του αρχιτέκτονος από τον βράχο της Ακροπόλεως. Δια την αποφυγή τιμωρίας ο Δέδαλος έφυγε από την Αθήνα και ως φυγάς πηγαίνει στην Κρήτη. Εδώ αρχίζει η σχέση του με τον Μίνωα. Άλλοι λέγουν ότι δεν έχει ουδέμια σχέση ο τάλος του Δέδαλου με τον τάλο του Ηφαίστου. Έκτο παράδοξο. Μεταλλικά υπτάμενα άρματα. Ο Όμηρος εξάλλου στα έπι του περιγράφει τις αστραπιές μετακινήσεις των Ολυμπίων θεών στον αιθέρα με μεταλλικά άρματα. Μας δίνει με τον τρόπο αυτόν την υπόνοια μιας θεϊκής τεχνολογίας, πολύ ανώτερης του ανθρώπου της εποχής εκείνης. Αναφέρει ο Όμηρος στην Ηλιάδα πως η Ήρα πέταξε από τον Όλυμπο πάνω στα πιέρια όρη, την Ημανθία, τα βουνά της Θράκης, χωρίς να πατάνε οι φτέρνες της στις κορφές των βουνών, και από τον Άθο κατηφόρησε και κατέβηκε στη Λίμνο. Η Ήρη δε αήξασα λίμπεν Ίο Ολυμπίο 225, πιερή δε επιβάσα και η Μαθήν Ερατίνη 226. Σε αυτόν έφη ποπολών θρικών, όρεα νυφόεντα 227. Ακρότατας κορυφάς, ουδέ χθόνα μάρπτε ποδεήν 228. Εξ αθώο δε επιπόντων ευήσε το κειμένοντα 229. Λίμνον δε εισαφήκανεν πολυνθιείο θόαντος 230. Ομήρου Ηλιάς ραψοδία ξύ και στίχη 225-230. Όταν έκτισε την Κωνσταντινούπολη ο Μέγα Κωνσταντίνος, έφερε σε αυτήν το άρμα του Διός που το οδηγούσαν, πύρινα άλογα, Διός άρμα εν τετράσιν ύπης πυρήνης, υπτάμενον παραδύο στυλών, εκ παλαιών χρόνων υπάρχων. Συγγραφής Κωνσταντινούπολης, Λειψία 1901, Ανατολικά 1975, σελίδα 41-42. Άθρα και σκέψεις Γεώργιος Εχέδωρος. Έβδομο παράδοξο. Στυμφαλίδες όρνηθες. Αυτές ήσαν στη λίμνη Στυμφαλίας, πήγε ο Ηρακλής να τις εξοντώσει. Οι στυμφαλίδες όρνηθες, ή το πουλιά όμως, ή το μεταλλικά, και από τα νύχια τους εκτόξευαν νύχια
και χτυπούσαν τον αντίπαλό τους. Σιδερένιο πουλί. 8ο παράδοξο. Η μεταφορά του Οδυσσέως στην πατρίδα του με τον πλοίο των Φεάκων. Ο Αλκίνος, ζητώντας από τον Οδυσσέα πληροφορίες για τη χώρα του και το λαό του, του λέγει: «Πες μου την χώρα σου και τον λαό σου και την πόλη, για να ετοιμαστούν προς την κατεύθυνση αυτή τα πλοία και να σε πάνε. Γιατί δεν υπάρχουν κυβερνήτες σε αυτά, ούτε πηδάλια που έχουν τα άλλα καράβια, διότι αυτά αναγνωρίζουν τις διαθέσεις και τις σκέψεις των ανθρώπων και γνωρίζουν τις πατρίδες όλων και τους εφόρους αγρούς και σαν πουλιά διαβαίνουν τις θαλάσσιες αποστάσεις, σκεπασμένα με σκοτάδι και συννεφιά, και ποτέ δεν υπάρχει φόβος να πάθουν καμία βλάβη ή να αφανιστούν». Και φυσικά ο διάλογος σε ερμηνεία, όχι μετάφραση, δια την καλύτερη κατανόηση, μεταξύ του Οδυσσέας και του Αλκίνου είναι ενδιαφέρον, διότι αναφέρονται τα ακόλουθα. Όταν έφτασε η ώρα της αναχωρήσεως από το νησί τους, οι Φεάκες του λέγουν: «Έλα εδώ ξένε, πες μας που μένεις, τη χώρα σου και την πόλη σου». «Να το πούμε στο πλοίο να σε πάει». Απαντά ο Οδυσσέας: «Θα το πω εγώ στο καπετάνιο». «Α, τα δικά μας πλοία του αμπατούν οι Φεάκες. Δεν έχουν ούτε καπετάνιους, ούτε ναύτες, ούτε κατάρτια, ούτε πανιά, ούτε τιμόνια». Απαντά ο Οδυσσέας: «Μα τι είδους πλοία είναι αυτά?» «Πες εσύ και μη σε νοιάζει που πας. Να το βάλει το πλοίο στο μυαλό του, υπολογιστής, και θα σε πάει». Το βάζει στο μυαλό του και αφού προγραμματιστεί εκείνο σε πάει. Και πώς σε πάει, αφού δεν έχει καπετάνιο, ναύτες, κατάρτια, πανιά και τιμόνια? Σε πάει με ασφάλεια, χωρίς να σε βλέπει κανείς, πεντώντας τον ουρανό ή ταξιδεύοντας κάτω από το κύμα μέσα σε νεφέλη. Το πλοίο καταλαβαίνει τη διάθεσή σου και θα περάσεις καλά στο δρόμο. Ομήρου Οδύσσια, κεφάλαιο Θ, στίχη 555-565. Είπε δι μίγα Ιάν, τε τι δήμον, τε πόλην τε, 555. Όφραση τη πέμπτωση, τι της κόμενη φρέση νύες, 556. Ουγαρ φεΐκεση κυβερνητήρες έασιν, 557. Ουδέ τι πηδάλη έστι, τα άλλενίες έχουσιν, 558. Αλλά αυτέ ίσα συνοήματα και φρένας ανδρών, 559. Και πάντων ίσα συμπόλιας και πίωνας αγρού, 560. Ανθρώπων και λάιτημα τάχισθε, άλλος εκπεραιώσιν, 561. Οι έρη και νυφέλη και καλυμμένε, ουδέ ποτέ σφίν, 562. Ούτε τη ποιμανθήνε επιδέους, ούτε απολέστε, 563. Αλλά το Δεος πότε πατρός, εγώ νη πόντος άκουσα, 564. Διακρίνεται σαφέστατα στα λόγια του Αλκινόου ότι τα πλοία των Φεάκων δεν είχαν καμία σχέση ούτε από άποψης μορφής, ούτε από άποψη λειτουργίας με τα συνηθισμένα αρχαία πλοία. Ένα το παράδοξο. Ναυμαχία της Σαλαμίνος. Αρχηγός του ελληνικού στόλου Ευρυβιάδης, Σπαρτιάτης. Εκείνος όμως που ήξερε τη πολεμική τέχνη στη θάλασσα καλά ήταν ο Θεμιστοκλής, ο οποίος είχε πάρει και το χρησμό ότι η Αθήνα θα σωθεί από τα ξύλινα τείχη. Μερικοί, τότε που είχαν έρθει οι Πέρσες, είχε γίνει η μάχη των Θερμοπυλών και μετά την προδοσία του εφιάλτου προχώρησαν προς την Αθήνα. Εν συντομία, όταν οι Πέρσες βάδιζαν προς την Αθήνα, μαζεύτηκαν οι πολιτικοί και από την άλλη στρατιωτικοί και λένε οι πολιτικοί: να τα βρούμε με τους Πέρσες, γιατί οι Πέρσες έρχονται να μας κάνουν χρυσούς από πάνω μέχρι κάτω. Και απαντούν οι πατριώτες, οι Αθηναίοι: δεν υπάρχει χρυσός πάνω στη γη,
ούτε χρυσός κάτω από τη γη που να μας κάνει να προδώσουμε την πατρίδα μας. Τότε παίρνουν τα κεφάλια των πολιτικών και λένε «Θα πολεμήσουμε». Ωστόσο, επειδή υπήρχε χρησμός ώστε να σωθεί η Αθήνα από τα ξύλινα τείχη, μερικοί έβαλαν ένα ξύλινο τείχος γύρω-γύρω από την Ακρόπολη για να σωθούν από την Περσική λέλαπα. Ενώ ο Θεμιστοκλής είπε ότι τα ξύλινα τείχη είναι τα πλοία. Και είναι οι Πέρσες τα ξύλινα τείχη και είναι και την Αθήνα. Και αυτοί οι οποίοι δεν θεώρησαν τα ξύλινα τείχη πέριξης Ακροπόλεως ότι αυτά ήταν ο χρησμός, είχαν καταφύγει στη Σαλαμίνα. Τότε ο ελληνικός στόλος έρχεται στο στενό μεταξύ Αθήνας και Σαλαμίνος και έρχονται και οι Πέρσες από τη μία άλλη πλευρά του Πειραιώς και πάνε να κάνουν κυκλωτική κίνηση ώστε να τους κλείσουν και από τη μία και από την άλλη πλευρά της Ελευσίνος. Τότε λέγει ο Βρυβιάδης να φύγουμε πριν μας κυκλώσουν και μας συνθλίψουν. Ο Θεμιστοκλής απαντά όχι, θα πολεμήσουμε εδώ μέσα στα στενά. Φτάνει δε στο σημείο να στείλει το δάσκαλο το παιδιό του, ο οποίος ή το μισό Πέρσης και μισό Έλληνας, να τους ειδοποιήσει ότι οι Έλληνες θα προσπαθήσουν να φύγουν από την πάνω μεριά της Σαλαμίνος, της Ελευσίνος, ο οποίος το ομολόγησε όταν ήταν σίγουρος ότι ο δάσκαλος το παιδιό του είχε κάνει αυτό που ήθελε, δηλαδή να κλείσουν οι Πέρσες τους Έλληνες στο στενό της Σαλαμίνος. Οι Πέρσες πάνε τότε από την επάνω μεριά της Σαλαμίνος και κλείνουν τους Έλληνες στα στενά, θεωρώντας οι Πέρσες ότι τώρα θα τους νικήσουν, διότι δεν έχουν από που να διαφύγουν, άρα η νίκη είναι δική τους. Αναφέρουν δύο αρχαίοι ιστορικοί. Καθώς εγένεται η ναυμαχία, είδαν πολλοί μάρτυρες. Στην Ελευσίνα, στο θριάσιο πεδίο που υπήρχαν τα ιερά των Ελλήνων, να υψώνονται καπνοί και φλόγες και με πολύ μεγάλη φασαρία να φεύγουν πύρινες γλώσσες, να ανεβαίνουν στον ουρανό και να πέφτουν επάνω στα περσικά πλοία και να τα κατακαίουν, είδος πυράβλου. Επίσης, ανάμεσα στα πλοία, καθώς εγένετο η ναυμαχία, εμφανίστηκαν μεταλλικοί δράκοντες εντός της θαλάσσης, οι οποίοι ελίσσονται ανάμεσα των ελληνικών και των περσικών πλοίων, εμβολίζοντας τα περσικά. Είδος υποβρυχίου. Οπότε γίνεται κατανοητό γιατί ο Θεμιστοκλής πρόδωσε εντός εισαγωγικών τον ελληνικό στόλο, διότι θα ήξερε κάποιο μυστικό των ιερών της Ελευσίνος και γι' αυτό ήθελε η μάχη να γίνει στο στενό. Η ανωτέρω αναφορά γίνεται από τον Ηρόδοτο εις την Ουρανία, στίχος 65. Έφιδε δίκαιος του Κιδαίος, ανήρ δε Αθηναίος, φυγάς και παραμύδηση λόγιμος γενόμενος, τούτο το εν χρόνων. Επίτε, εκείρετο η Αττική, χώρη υπό του πεζού στρατού του Ξέρξεως, εούσα έρημος Αθηναίων. Τυχήν τότε αιών, άμα δημαρίτω, το λακεδαιμονίων εν τον θριάσιο πεδίο. Ιδίν δεν κονιόρτων χορέονταν, από Ελευσίνιος ο ανδρών μάλιστα κι τρισμυρίων, αποθαυμάζειν τε δεσφαίας το κονιόρτο, όντεον κότε ή ανθρώπων, και πρόκατε φωνής ακούειν, και υφαίνεστε την φωνή, να είναι το μυστικόν ή ακχόν. 2. Είναι δε αδαΐβμονα των ιερών των εν Ελευσίνη γινωμένων δημεράτων. Ήρεστε τε αυτόν το ότι το φθεγόμενον τούτο. Αυτός δε είπεν, δημαρείτε, ουκ έστι όκος, ου μέγα της σύνος, έστε της βασιλέως στρατιή. Τα δε γάρ δε αρίδηλα, ερήμου εούσης της Αττικής, ότι θείον το φθεγόμενο, από Ελευσίνος ίος νέστη μοριή, Αθηναίησι τε τύσι συμμάχιουσι. 4. Τι δεν δε όρτη ταύτην άγουσι Αθηναίοι,
αναπάντα αίτια τη μητρή και τη κούρη, και αυτόν τένε βουλόμενος και των άλλων Ελλήνων μοιείται, και την φωνή της ακούει, εν ταύτην ορτή εκχάζουσιν. Προς ταύτα είπε δημάριτον, σιγάτε και μηδενή, άλλον τον λόγον τούτον είπεις. 5. Η γαρτής εν βασιλέα ανενύχθη, τα έπαια ταύτα, αποβαλέεις την κεφαλή, και σε ούτε εγώ δεινήσομαι, ούσταστε ούτε άλλος ανθρώπων, ουδέης, αλλά εν ήσυχος περί δε στρατιής, τις δεν θεήσιν με λύση. 6. Τον έμεν παν ταύτα παρανέει, εκ δε του κορνιατού, και της φωνής γένεσθε νέφος, και μεταρσιόρθε να φέρεσθε. Επί Σαλαμίνος, επί το στρατόπεδο των Ελλήνων, ούτω δι' αυτούς μαθήν, ότι των ναυτικών το οξέρξεων απολέσθε μέλη. Ταύτα μεν δίκαιος ο Θουκυδαίος έλεγε, δημαρήτουτε και άλλων μαρτύρων καταπτώμενος. Εις το ανωτέρω αναφέρεται και ο Πλούταρχος εις το έργο του Βιοί παράλληλοι. Θεμιστοκλής, στίχη 5,1, 15. Εν τούτο του αγώνος όντως φως, μεν έκλαψε μέγαν λέγουση, ελευσινόθε. Ήχον δεν και φωνή το θριάσιον κατέχειν, πεδίον άχρηστα λάτης, ως άνθρωπος ομού, πολλών των αμυστικών εξαγόντων ή ακχών, και εκ του πλήθους των φεγωμένων, κατά μικρόν από της γης αναφερόμενον νέφος, έδοξαν ευθύς και υπονιστήν και κατασκυπτήν εις τα στριήρης. Έτεροι δε φάσματα και είδωλα καθοράν, έδοξαν ενόπλων ανδρών. Από Αιγίνης τας χείρας ανέρχονται προς ελληνικών τριηρών. Ούσι κάζον εακίδας, είναι προσκεκλημένους ευχάς, προς τη μάχην επί την βοήθεια. 10ο παράδοξο. Διαμέσου της δριός, δυνατότητα να γίνουν ορατά τα κεκριμένα της γης. Ο Λυκεύς, ο Υιός Αφαραίος και της Σαρίνης, περιόνομος κατά τους αρχαίους δια την οξυδερκιά του. Ο Πίνδαρος μας πληροφορεί ότι η δύνατο να βλέπει και διαμέσους στελέχους δριός ή κατά άλλους, κατά την υπό την υγιήν και κρυμμένα. Εκ τούτου και η παροιμία, οξύτερον του Λυκαίος βλέπει, κατά τον πόλεμο των Διοσκούρων, προς τους Αφαρίδες. Ο Λυκεύς εφωνεύθηκε υπό του Πολυδεύκου. 11ο παράδοξο. Η ναυμαχία εις τις Αργινούσες νήσους. Κατά την ώρα της ναυμαχίας υπήρχε ένα φωτεινό αντικείμενο συνέχεια πάνω από τον Περσικό στόλο, το οποίο περιστρέφωτο εις τον ουρανό επάνω από τα περσικά πλοία. Υπτάμενο σκάφος. 12ο παράδοξο. Η ναυμαχία του Μαραθώνος. Εκεί ξέρουμε το πολεμιστή που εμφανίστηκε από το πουθενά ανάμεσα της παρατάξεως των Αθηναίων, και όταν τελείωσε η μάχη έφυγε από το πουθενά, όπου μετά από κάθε χρόνο οι Αθηναίοι του απέδιδαν τιμές, και ο οποίος κρατούσε ένα ινί, το οποίο έβγαζε φλόγες και με αυτό κατάκαιγε τους Πέρσες. 13ο παράδοξο. Η μάχη της Τύρου από τον Αλέξανδρο. Όταν την πολιόρκησε ο Αλέξανδρος, ήταν ο τρίτος βασιλιάς που την πολιορκούσε. Ο πρώτος ήταν ο Ναβουδοχοδονόσορ, ο οποίος την πολιορκούσε μέχρι να την καταλάβει 12 χρόνια. Ο δεύτερος μετά από 7 χρόνια πολιορκίας. Ο Αλέξανδρος σε 7 μήνες. Μάλιστα, όταν είδε ότι δεν του πήγαιναν καλά τα σχέδια της πολιορκίας, έφυγε στην ενδοχώρα, δηλαδή μέσα στη Συρία, στην έρημο, και όταν γύρισε εμφανίστηκαν κάτι υπτάμενες ασπίδες,
οι οποίες με λάμψεις δυνατές κτυπούσαν τα τείχη, όπου μέσα από καπνούς και φασαρίες και τα τείχη κατέπεσαν. Αυτό το νότιο μέρος της Τύρου, όπου ήταν ένα νησάκι, ονόματι του Ηρακλέους, όπου το νησάκι αυτό ήταν συνδεδεμένο με την Τύρο και εκεί υπήρχαν τείχη, όπου αυτά χτυπούσαν οι πτάμενες ασπίδες, και αφού κατέπεσαν από εκεί, μπήκε ο ελληνικός στρατός και την κατέλαβε. 12ο παράδοξο. Τα ταξίδια του Λυκιανού στην Σελήνη και τις Πλιάδες. Ο Λουκιανός στο έργο του «Αληθής ιστορία» αναφέρεται για ένα ταξίδι στη Σελήνη, όπου λέγει «Τύφων επιγενόμενος και περιδινήσας και ναύς και μετεωρήσας όσων επισταδίους 300, ουκέ την καθήκενη στον πέλαγος, αλλά άνω μετέωρον». Απόδοση. Δημιουργήθηκε τυφώνας που περιέστρεψε το πλοίο και το σήκωσε στον αέρα 300 στάδια χωρίς να ξαναπέσει στο πέλαγος, αλλά έμεινε εκεί μετέωρο, ο οποίος μάλιστα μας πληροφορεί ότι με το αερόπλοιό του έφτασε και σε ένα οικισμό που είχε όνομα Λιχνόπολης. Ο συγγραφέας, ο οποίος έζησε το 160 μετά Χριστόν, λέγει ότι το ταξίδι αυτό το έκαμε από περιέργεια ή της διάνοιας περιέργεια, αλλά και για να μάθει τι υπάρχει στην άκρη του ωκεανού και τι άνθρωποι κατοικούν. Το βούλεστε μαθήν, τι το τέλος ένστιν του ωκεανού και τίνες υπέραν κατοικούντες άνθρωποι. Εκεί βρήκαν μια τεράστια χάλκινη στήλη που ήταν γραμμένη στα ελληνικά και έλεγε πως μέχρι εκεί είχαν φτάσει ο Ηρακλής και ο Διόνυσος. Όταν εξήλθαν για αναγνώριση στο νησί, συνάντησαν και ένα ποταμό τεράστιο που δεν έτρεχε νερό, αλλά κρασί, που έβγαινε απευθείας από τις ρίζες των αμπελιών. Υπήρχαν και ψάρια που όταν τα έτρωγε κανείς μεθούσε. Έφυγαν από το νησί και όταν βρεθήκαν στο πέλαγος δημιουργήθηκε ξαφνικά τυφώνας που άρπαξε το πλοίο και το σήκωσε 300 στάδια, αλλά δεν το άφησε να πέσει πάλι στη θάλασσα. 7 ημέρες και 7 νύχτες βρίσκοντας στον αέρα. Την 8η ημέρα είδαν μια μεγάλη γη στον αέρα σαν ένα μεγάλο νησί λαμπερό που είχε σχήμα σφαίρας με φωτισμό μεγάλο. Προσγειώθηκαν σε αυτή όπου και αποβιβάστηκαν. Διερευνώντας την παράξενη γη, διαπίστωσαν πως ήταν κατοικήσιμη και καλλιεργημένη. Ο Λουκιανός μας λέγει πως η γη που βρήκαν την κατοικούσαν τερατόμορφα όντα. Ένα είδος από αυτά τους συνέλαβε και τους οδήγησε στο βασιλέα τους που είχε όνομα Ενδυμίων. Αυτός κατάλαβε πως ήταν Έλληνες από τη στολή τους. Απόρρισε πως κατάφεραν να ταξιδέψουν στον ουρανό. Λέγει ακριβώς «Ο δε Θεας άμενος και από τη στολή Σικάσας Έλληνες άρα, έφη ημείς, ο ξένοι, πώς σου να φύκεστε, έφη το σου τον αέρα διελθόντες». Τους εξήγησε μάλιστα πως ο τόπος που βρίσκονται είναι οι σελήνοι που βλέπουν από τη γη. Τότε πληροφορήθηκε πως εκεί, στο διάστημα, κατοικούσαν άλλα όντα, άλλα με κοινά γνωρίσματα αυτών της γης, με κράτη, με διενέξεις και πολέμους. Υπήρχαν Σεληνίτες και οι Ηλιώτες που είχαν κοινή απικία τον Εωσφόρο. Είχαν υπογράψει μάλιστα και συνθήκη ειρήνης μεταξύ τους. Τη συνθήκη αυτή τη γράψανε με ηλεκτρισμό και τη στήσανε στο μέσο του αέρα στα σύνορά τους. Εγράψε τα συνθήκα στήλης ηλεκτρίνη και αναστήσε εν μέσω των αέρι επί της μεθορίης. Επίσης μιλάει για παράδοξα. Μας λέγει ο Λουκιανός πως
Πολλά παράδοξα γίνονται στη σελήνη. Τα αρσενικά όντα εκεί γεννούσαν. Δεν υπήρχε καν όνομα γυναικείο και οι γάμοι γίνονταν μεταξύ ανδρών. Ο καθένας μέχρι τα 25 του χρόνια γαμιείται. Μετά γαμιεί αυτός μέχρι ούν 5 και 20 ετών. Γαμιείται έκαστος. Από δε τούτον γαμιεί αυτός. Εκτός από αυτό το σεξουαλικό παράδοξο, εκεί τα όντα όταν γερνάνε δεν πεθαίνουν όπως στη γη, αλλά σαν καπνός διαλύονται και γίνονται αέρας. Μας λέγει με τι τρόπο οι σεληνίτες έρχονται σε επαφή με τους γήινους. Υπάρχει ένα μεγάλο κάτωπτρο πάνω από ένα βαθύ φρεάτιο. Αν κατέβει κάποιος στο φρεάτιο, ακούει όλα όσα εμείς λέμε στη γη. Και αν στραφεί κάποιος προς το κάτωπτρο, βλέπει όλες τις πόλεις, όλα τα έθνη όπως βλέπουμε τον καθένα. Τότε και εγώ βλέπω τους συγγενείς μου, είδα και όλη την πατρίδα. Αν βέβαια και αν αυτοί με έβλεπαν, δεν μπορώ με ασφάλεια να το πω. Και αν κάποιος δεν με πιστεύει, όταν κάποτε και αυτός πάει εκεί, θα διαπιστώσει ότι λέω αλήθεια. Έπειτα μιλάει για ένα ταξίδι εις τις Πλιάδες. Συνεχίζει και λέγει: αφού ταξιδεύσαμε την επόμενη, όλη νύχτα και την ημέρα, γύρω το απόγευμα φτάσαμε στη Λιχνόπολη. Αυτή βρίσκεται μεταξύ Πλιάδων και Ιάδων. Εκεί δεν βρήκαμε κανέναν άνθρωπο, μόνο λίχνους, λάμπες μικρές και μεγάλες. Ο Λουκιανός μετά το ταξίδι του αυτό επιστρέφει στη γη. Προσθαλασσώνεται, αλλά για κακή του τύχη ολόκληρο το πλοίο του καταπίνεται από ένα τεράστιο θαλάσσιο κήτος. Οι περιπέτειες συνεχίζονται μέχρι το θάνατο του κήτους. Μετά από πολύ καιρό και την απελευθέρωσή τους από την κοιλιά του κήτους, Λουκιανός, ο Σαμοσαυτεύς, έζησε το 1200 μετά Χριστόν έως το 190 μετά Χριστόν. Γράφει ο Γεώργιος Εχέδωρος: βάσει αστρονομικών δεδομένων που αναφέρει ο Νόνος, στο α τους στίχους 176-197 και στους β στίχους 654-659, η σελήνη έγινε δορυφόρος της γης το 26.147 π.Χ. Με τα σημερινά δεδομένα κάτι μας λείπει, διότι παραμένει ένιγμα της καταγωγής της σελήνης. Αφού 3 θεωρίες που ίσχυαν μέχρι πρόσφατα καταρρίφθηκαν, αφού α. η σελήνη δεν αποτελούσε ποτέ μέρος της γης από το οποίο να αποσπάστηκε. Β. η σελήνη δεν σχηματίστηκε από το ίδιο σύννεφο σκόνης αερίων που σχηματίστηκε η γη, αφού δεν διαθέτει την ίδια χημική σύσταση εδάφους με τη γη, όπως και ότι τα πετρώματα της σελήνης είναι μεγαλύτερη σε ηλικία κατά 1.000.000 έτη, και τρίτον, η σελήνη δεν μπήκε σε τροχιά γύρω από τη γη, όπως γνωρίζουμε από τη θεωρία της προσελκύσεως, αφού ένα τόσο μεγάλο σώμα είναι αδύνατο να μπει κάτω από φυσιολογικές συνθήκες σε τροχιά γύρω από ένα τόσο μικρό πλανήτη. Υπάρχουν ενδείξεις για την κενότητα του εσωτερικού της σελήνης, διότι υπάρχει μεγάλη διαφορά πυκνότητας ανάμεσα στη γη και στη σελήνη. Δηλαδή για τη σελήνη είναι 3,33 γραμμάρια ανακυβικό, ενώ για τη γη είναι 5,5 γραμμάρια ανακυβικό. Ενδείξεις για την ύπαρξη εσωτερικού μεταλλικού περιβλήματος. Κάτω από το εξωτερικό φλοιό υπάρχει εσωτερικός μεταλλικός φλοιός πάκους 32 χιλιόμετρων. Ενδείξεις για ενισχύσεις στην εξωτερική επιφάνεια και τις σκοτεινές περιοχές. Η σύστασή τους είναι τιτάνιο, ο σίδηρος και σπάνια μέταλλα. 15ο παράδοξο. Ο σωλήνας που πέταγε φλόγες.
Σε ανάγλυφες περιπτώσεις βωμού στην Πέργαμο απεικονίζονται οι Εκάτη και οι Φίβοι να κρατούν όπλο σαν σωλήνα με φλόγες στο μπροστινό τους μέρος και να βάλουν εναντίον του γίγαντα. Κάτι σαν σύγχρονο μπαζούκας ή φλογοβόλο. Τα ανάγλυφα αυτά βρίσκονται στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Βερολίνου. 16ο παράδοξο. Το ουράνιο φλεγόμενο πιθάρι. Ο Πλούταρχος εις το έργο του Λεύκολος εις το 8ο κεφάλαιο και εις τους στίχους 5-6 αναφέρει για το Λούκουλο ότι όταν παράταξε τα στρατεύματά του σε θέση μάχης και ήσαν έτοιμοι, ξαφνικά ο αέρας σχίστηκε ανάμεσα στα δύο στρατόπεδα, φάνηκε να πέφτει ένα μεγάλο φλεγόμενο σώμα που σε σχήμα έμοιαζε πιθάρι και σε χρώμα με πυρωμένο ασίμι. Οι δύο παρατάξεις χωριστήκαν φοβισμένες από το φαινόμενο αυτό. Το συμβάν έλαβε μέρος κατά το Μυθιδρατικό πόλεμο το διάστημα 76-66 π.Χ. κεφάλαιο 8 στίχοι 5-6. Τρισμύριους υπείς δε της 1500 καταστάς δε εις έποψην των πολεμίων και θαυμάσα στο πλήθος ευούλωτο μεν απέχνεσεν μάχης και τρίβειν το χρόνον. Μαρίου δε ον Σερτόριος εξ Ιβηρίας απεστάλτη Μηθρίδα με τα δυνάμεως στρατηγών. Απαντήσοντας αυτό και προκαλουμένου κατέστην μεν εν τάξην ως διαμαχούμενος, ήδη δε όσων αυτών συμφερομένων και ουδεμίας επιφανούς μεταβολής, αλλά εξεφνίης του αέρος υποραγέντος, όθη μέγα σώμα φλογοειδές, εις μέσον των στρατοπέδων καταφερόμενων. Το μεν σχήμα πίθο, μάλιστα τη δεν χρώαν αργυρό διαπύρων, προσεϊκός, ώστε δίσαντας αφωτέρους το φάσμα διακριθήνε. 6. Τούτο μεν ουν φάση εν φρυγή, περί τας λεγόμενας ο τρίας συνήβαινε το πάθος. 17ο παράδοξο. Η ουράνια φλεγόμενη λαμπάδα. Ο Διόδωρος Σικελιώτης αναφέρει ότι πριν τη μάχη των Λευκτρών το εξής φαινόμενο. Μέχρι τότε οι Λακεδαιμόνιοι ηγεμόνευαν την Ελλάδα περίπου 500 χρόνια. Τότε ένα θείο σημάδι προμήνυσε σε αυτούς την απώλεια της ηγεμονίας των. Φάνηκε στον ουρανό επί πολλές νύχτες μία φλεγόμενη λαμπάδα που από το σχήμα της ονομάστηκε πύρινη δοκός. 18ο παράδοξο. Τα θεϊκά όντα της σελήνης κατά την αναφορά του Πυθαγόρου. Ο Πυθαγόρας μας πληροφορεί σχετικά με τη Νέα Σελήνη ότι κατοικείται από θεϊκά όντα όμοια με τους κατοίκους της γης. Υπάρχουν όλα όσα βλέπουμε στη γη, με τη μοναδική διαφορά ότι οι σεληνιακές ημέρες είναι 15 φορές μεγαλύτερες από τις γήινες. Ο Ορφέας αναφέρει ότι η σελήνη έχει βουνά, πολιτείες και σπίτια. Έχει στέρεο έδαφος όπως η γη και θεϊκούς κατοίκους. Τις πληροφορίες αυτές μας τις μεταφέρουν ο Πλούταρχος και ο Διογέννης ο Λαέρτιος. Ο Ορφέας γνώριζε το σεληνιακό ημερολόγιο των 12 μηνών και τις φάσεις της σελήνης. Μιλά για την περιστροφή της γης γύρω από τον ήλιο, τις εύκαρτες τροπικές και πολιτικές ζώνες της γης, τις εκλήψεις της σελήνης, τα ηλιοστάσια, τις ησημερίες, τις κινήσεις των πλανητών και την παγκόσμια έλξη και επιμένει στο θέμα των κατοίκων της σελήνης, ότι είναι αυτοί που περιπλανήθηκαν από πλανήτη σε πλανήτη. Ο Σωκράτης την χαρακτηρίζει μεγάλη κούφια σφαίρα που στο εσωτερικό της υπάρχουν θάλασσες και στεριές
και κατοικούν άνθρωποι σαν εμάς, όπως μας αναφέρει ο Ξενοφάνης για το δάσκαλό του. Ο Νόνος αναφέρει ότι ο Φεάθθον έκανε 30 περιστροφές γύρω από το φεγγάρι. Ταξίδεψε στην Αφροδίτη και επισκέπτεται το βόρειο και το νότιο πόλο της γης. Όλα αυτά που αναφέρονται από τους αρχαίους γραφείς είναι παράξενα ή παράξενα, δεν ξέρουμε ακριβώς τι ήσαν, αλλά και δεν μπορούμε να τα αγνοήσουμε. Από την άλλη μεριά, οι μεγάλοι αρχαίοι Έλληνες επιστήμονες είναι μεγάλοι ακόμα και σήμερα, διότι θα δούμε ότι ακόμα και σήμερα δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αυτούς. Διότι οι πόλεμοι, χωρίς τις τακτικές πολέμου, βασισμένες σε μάχες ιστορικές του παρελθόντος, δεν γίνονται, αφού διδάσκονται σε όλες τις πολεμικές σχολές των κρατών. Βλέπε πόλεμο του Ιράκ, εισβολή, με δήλωση του Αμερικανού Υπουργού Αμήνης ότι η τελευταία μάχη που έκρινε την έκβαση του πολέμου ήταν βασισμένη στη στρατηγική του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η αστροναυτική, η οποία μετά από πολλές χιλιάδες χρόνια επαναφέρει το θέμα ότι τελικά στη φύση υπάρχει ένα στοιχείο που απέρριπταν μέχρι σήμερα, τον αιθέρα. Το θέατρο και ο κινηματογράφος μεγαλουργεί επάνω σε έργα των αρχαίων θεατρικών συγγραφέων. Η ιατρική που θέλει να βαδίζει εμπρός σε πολλές σημερινές ανακαλύψεις της είναι πράγματα που είχαν υποθεί ή βρει ο Ιπποκράτης, ο Γαληνός, ο Θεόφραστος και πολλοί άλλοι. Αλλά στα ιστορικά κείμενα συναντάμε παράξενα ή παράδοξα, δηλαδή αναφορές όπου η ένδειξη της τεχνολογίας με τη τεχνολογία της εποχής δεν συμβαδίζει. Δεν ψάχνουν, αλλά κατηγορούνται οι ιστορικοί ή ότι είχαν φαντασιώσεις ή τα ονόμαζαν έτσι διότι ήσαν δυσιδαίμονες. Όμως ξέρει καλά η σημερινή επιστήμη ότι ένας ο οποίος φοβάται δεν αναπτύσσει ένα πολιτισμό τέτοιο και γνώσεις που ακόμα και σήμερα οι γνώσεις τους είναι εμπρός από την εποχή μας. Οπότε, δυσιδαίμονες και ανάπτυξη των πολιτισμών δεν γίνεται. Αλλά θα πρέπει να εξετάσουμε τα κείμενα αυτά πιο προσεκτικά και όχι να τα απορρίπτουμε. Απλά για να δούμε τι ήσαν όλα αυτά που αναφέρουν και αν δείχνουν προηγμένο πολιτισμό που δεν συμβιβάζεται με την τότε γνωστή τεχνολογία. Ας το δούμε πιο βαθιά και με ανοιχτό μυαλό, διότι τις περισσότερες φορές τα συνοδεύουν και αρχαιολογικά ευρήματα, διότι είναι προτιμότερο να πούμε ότι δεν γνωρίζουμε, δεν ξέρουμε, διότι η αρχή κάθε γνώσεως είναι το «εν είδα ότι ουδέν είδα». Μέσα από τη λαογραφία, ο μαγικός καθρέφτης, 3 Κωνσταντινούπολη. Εις τους τροικούς μύθους και το Παλάδιο υπήρχε μαγικό κάτωπτρο που εφαίνοντο τα συμβαίνοντα εις ολόκληρον τον κόσμο. Επίσης ο Άδαμης εις τις διηγήσεις του εις την αρχαία Ελλάδα αναφέρει πύργο εις τον οποίον δια του μαγικού καθρέπτου έβλεπε τα συμβαίνοντα εις ολόκληρη την οικουμένη. Εις τα εν λατινικής διασωθέντα, κατροπτικά του Ήρωνος του Αλεξανδρέως, τα οποία εις τον κεφάλαιο 11 ως 18 δεικνύουν πόσο καταπληκτικά οπτικά φαινόμενα παράγουν οι παντός είδους τεχνική συνδέσμοι των επιπέδων και κύλων κατόπτρων. Ο μάγος Βυργίλιος δεικνύει εις ένα πολεμιστή την απιστούσα σύζυγό του εις την οικία του και η οποία σκευωρεί μαζί με τον ερωτή της το θάνατό του. Ο μάγος Μέριλιν κατασκευάζει καθρέφτη εις τον οποίο μία θυγατέρα
έβλεπε την εικόνα του ερωμένου της, αναφέρει στο βιβλίο Fairy Queen του Σπένσερ η ύπαρξη μαγικού καθρέπτου εις τα ανάκτορα της Κωνσταντινουπόλεως. Έρχεται με την καταστροφή του από τον Μιχαήλ το Τρίτο. Από πότε υπήρξε? Δεν υπάρχουν στοιχεία. Τη διήγηση την παραλαμβάνουμε από τον ιστορικό βιβλίο του Ψευδοδωροθέου, σελίδα 343 και 344 της εν Βενετίας εκδόσεως του 1750. Ο βασιλεύς, αφού παρευρέθη εις αγώνες εις το υποδρόμιο, επανήλθε εις το παλάτι με πολύ καλή παρέα για συζήτηση και κρασί. Εις την σελίδα 343 αναφέρει: «Και εκεί, εις την μεγάλη χαρά και ευθυμία που είχαν, ήρθε ο γραμματικός του και είπε: «Να ξέρεις, βασιλέα, οι Τούρκοι ετοιμάζονται με φουσάτα και έρχονται κατά πάνω της βασιλείας σου να σε πολεμήσουν». Και να ακούτε από πού το έμαθε ο γραμματικός. Η βασιλεία είχε ένα καθρέφτη μέγα και θαυμαστό, τον οποίον το έκανε με θαυμαστή τέχνη ο Λέων ο Σοφός. Λέγεται ότι το είχαν καμωμένο με λεκανομαντία. Εκεί μέσα έβλεπες όλο τον κόσμο, τους βασιλιάδες, τους αφέντες, τους στρατηγούς, τα φουσάτα στρατούς, τα άλογα, τα άρματα, τα κάστρα, τις χώρες και ό,τι άλλο ήθελες να ειδείς στον κόσμο. Πήγαινες και το έβλεπες στον καθρέφτη τούτο. Εάν έπαιρνες μία απόφαση που θα οδηγούσε, και ειδικά όλες τις αποφάσεις που έπρεπε να παίρνουν οι βασιλείς για οτιδήποτε. Και έτσι ο γραμματικός πήγε και είδε τα φουσάτα των Τούρκων, όπου μαζεύονταν για να έλθουν να πολεμήσουν την Κωνσταντινούπολη, και πήγε και το είπε εις τον βασιλέα. Καθώς το άκουσε ο βασιλέας, του φάνηκε πολύ κακό για την χαρά που είχε εκείνη την ώρα, και για να μην πάυσουν οι χωροί, τα παιχνίδια και το τραπέζι, στείλε τους υπηρέτες του να τσακίσουν και να συντρίψουν ολοκληρωτικά αυτό το πολυτιμότατο και αξιέπαινο καθρέφτη. Το δε γραμματικό τον έβρισε και τον έδιωξε από το παλάτι. Η φωτεινή νεφέλη που εωρείται κατά την πολιορκία της Κωνσταντινουπόλεως το 1453, Γεώργιος Φραντζής. Εις το βιβλίο του περί της αλώσεως της Κωνσταντινουπόλεως, ο Φραντζής στη σελίδα 21 αναφέρει: «Από τις αρχές της πολιορκίας εφαίνοτο εκ τουρκικού στρατοπέδου νεφέλη φωτεινή, ή της κατεβαίνουσα εξ πυρανού, εν καιρόν νυχτός εφιπλούτου άνωθεν της πόλεως». Οι Τούρκοι είδοντες στο φως τούτο, το πρώτον έλεγον ότι ο Θεός οργίστη κατά των χριστιανών και έριψε πυρ όπως κατακαύσει αυτούς. Βλέποντας όμως ότι το μεν φως κατήρχετο πάντοτε χωρίς να βλάπτει τους χριστιανούς, ήτι δεν πάντοτε απεκρούοντο και εκρημνίζοντο εκ των τυχών, μετέβαλον ιδέα και έλεγον ότι ο Θεός μάχεται υπέρ των χριστιανών και ότι δεν δύναται να πράξωση ουδέν άνευ θελήματος αυτού. Ενώ δε ο Σουλτάνος και όλη η στρατιά των βαρβάρων ευρίσκετο εις αθυμίαν, ευθύς εφάνει το φως εκείνον κατεβαίνον εξ ουρανού, αλλά δεν εξυπλώθη ο συνήθως εφόλης της πόλεως, αλλά ρίψαν στη γερά στήνας ακτίνας επί του θόλου της Αγίας Σοφίας εγένετο άφαντον. Ο Σουλτάνος και όλος ο στρατός είδον τους τούτο εχάρισαν και έλεγον ότι ήδη εκατέλειπεν αυτούς ο Θεός. Οι δε Έλληνες εξηγούνται στο σημείο τούτο έλεγον ότι προμηνεύει σε αυτούς δάκρυα, άφεκτον και αιματοχυσία, δεσμά και φθοράν. Ταύτα δε γένετο την εσπέραν της 27ης Μαΐου. Η πρώτη δοξασία μας αναφέρει ότι η Βαβέλ μέσα από τα λόγια των παππούδων της εποχής του 1900 εις την εδιψών της Ευβοίας έλεγαν ότι εκείνη η Βαβέλ
Μήπως άραγε ή το εκεί ή το εκεί αυτό που αντικατέστησαν από την αρχαία δοξασία, δηλαδή η Φορονίδα. Όσο αφορά τη δεύτερη δοξασία, εδώ θα δούμε ότι ο Σαμψόν έζησε στη σημερινή Παλαιστίνη ή σε ελληνικό μέρος, όπου σημαίνει μία παραχάραξη της ιστορίας. Επίσης, όσο αφορά τη τρίτη δοξασία, ο Καϊάφας τελικά πέθανε στην Κρήτη γιατί εκεί ζούσε. Και αν ζούσε εκεί, για ποια ιστορία μιλάμε σήμερα, αφού εδώ έχουμε άλλη μία περίπτωση που μπορεί να υπάρχει παραχάραξη. Όσο δε αφορά το τάφο του Ζηνός, οι αναφορές είναι και των αρχαίων ιστορικών. Η δε τετάρτη δοξασία περιέχει μέρος της πραγματικότητας ή μυθοπλασίας. Η αληθινή προφορική ιστορία βλέπει λέξη από το λεξικό δορμπαράκι. Εφόσον έγινε τότε, εμείς σήμερα είμαστε όχι μόνο πίσω, αλλά πολύ πίσω από τους αρχαίους. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.